ζώα δεν είναι έτσι. Να μην τα βάλουμε δηλαδή σε εγγελία αυτά. Να μην τα βάλουμε σε εγγελία. Όχι μάλλον. Θα τα θέλω να τα δώσω αυτά και ήδη το ένα μάλλον δεν θα φύγει. Το κοριτσάκι δεν μου πολύ αρέσει. Μην την πατάτε. Είναι λίγο αδυνατούλα. Τη βλέπω αδυνατούλα. Δεν της έχουν λίγο θολώσει. Το ένα θα χαριστεί ήδη. Το πήγα σήμερα, είπαν, ένα από τα δύο, τα αγόρια. Αυτή είναι η παλιά δυνατούλα. Αυτό τον έχω στηρωμένο και αυτός είναι ο γιος του. Που ζευγάρωσε με αυτές που νόμιζα ότι δεν θα είχε ζευγαρώσει ακόμα. Αλλά χρόνισε και ζευγάρωσε. Θα τις δω τώρα. Δεν θα τα δώσουμε δηλαδή αυτά. Όχι μάνα μου, αυτά θέλω να τα πουλήσω. Θέλω να τα πουλήσω για να βγάλω κάτι. Θέλω να πάρω κάποια λεφτά. Δεν γίνεται δηλαδή. Δεν γίνεται. Πρέπει κάτι να γίνει. Για κάποιες